Εάν έχεις οφειλές και νιώθεις ότι σε πνίγουν, μην ανησυχείς. Το ζω καθημερινά με αρκετό κόσμο, όπου έχει ανησυχία για οφειλές, ρυθμίσεις, τράπεζες και συνήθως το μεγαλύτερο πρόβλημα δεν είναι οι όφιλοι. Είναι ότι δεν γνωρίζουν από πού να ξεκινήσουν. Εγώ αυτό κάνω. Προσπαθώ να σου εξηγήσω από πού να ξεκινήσουμε και να τα βάλουμε σε μία σειρά. Εάν θέλεις να το δούμε μαζί, στείλε μου ένα μήνυμα. Εάν έχεις οφειλές και νιώθεις ότι σε πνίγουν, μην ανησυχείς. Το ζω καθημερινά με αρκετό κόσμο, όπου έχει ανησυχία για οφειλές, ρυθμίσεις, τράπεζες και συνήθως το μεγαλύτερο πρόβλημα δεν είναι οι όφιλοι. Είναι ότι δεν γνωρίζουν από πού να ξεκινήσουν. Εγώ αυτό κάνω. Προσπαθώ να σου εξηγήσω από πού να ξεκινήσουμε και να τα βάλουμε σε μία σειρά. Εάν θέλεις να το δούμε μαζί, στείλε μου ένα μήνυμα.